Γεια σας τυροβίτες, σήμερα θα παίξουμε μια πίστα στο Geometry Dash Tornado. Πάμε λίγο να τη δούμε. Οκ, με ένα ρομπό, το έχω από εδώ και από εκεί, παίρνω αυτά τα τσιμάκια και απλά συνεχίζω όλη αυτή τη διαδρομή. Ωραίο. Τι! Και τα παίρνουμε όλα αυτά, όλα, δεν ξέρω όμως πού στο καλό είναι το τελευταίο. Αυτό είναι. Όχι, πασιά. Να το ρε. Ναι και. Ωραία. Πάμε κάτω. Τι είναι αυτό. Από πάνω πάμε. Κάτσε εγώ γιατί δεν δεύτερο. Πάμε έτσι και μετά πάμε έτσι. Πάμε έτσι. Πηδάμε αυτό το κολοακάθι. Παίρνουμε το κλειδάκι. Ανοίγουμε και την πορτίτσα. Το σπακάκι. Κάνουμε και μια κλανίτσα. Και δεύτερη κλανίτσα. Όσο όλοι 100 κλανίτσες θα κάνουμε. Και αυτό φαίνεται λίγο περίεργο. Τι στο καλό κάνουμε εδώ πέρα. Τι, πρέπει να γυρνάω έτσι μέχρι να ανοίξει και την πόρτα. Δεν τα είδα εκείνα, εντάξει δεν πειράζει. Πάμε. Τι, το κλείνω. Ρε, το κλείνω. Σταμάτα να το κλείνεις, εγώ μέσα να το ανοίξουμε. Φύγετε. Και συνεχίζουμε. Παίρνουμε αυτό, όχι. Χαχα. Αυτό το πριονάκι. Είναι για το κίτρινο, γιατί το χρειάζομαστε. Να αυτέ. Γιατί να πούμε με τόση ψύχρα έξω. Όπα, έχει ένας τρόφιλος, καλυφθείτε όλοι. Θα πεθάνουμε. Καλυφθείτε όλοι, θα πεθάνουμε ρε. Κάτω. Όντως κάτω. Είναι ασφαλής εδώ, ούτως άλλως είναι πολύ ασφαλής. Τι γίνεται, έκλεισε και τα φώτα. Κλείω μόνο τα φώτα, διαλύζω όλο το σπίτι. Όχι. Βοήθαμε, τι είναι αυτό. Πού είμαστε ρε, τι γίνεται, τι είναι όλο αυτό το μέρος. Τι στο καλό γίνεται. Μα έχουμε τόσο βαρύτητα. Γίνεται χαμός εδώ πέρα. Πάτα το ρε. Γίνεται χαμός εδώ. Τι στο καλό γίνεται εδώ πέρα. Όπα. Τι στο καλό γίνεται. Τόσο χαμό δεν το έχω ξαναδεί. Oh my god. Κάμε το. Είναι αυτό. Όχι, γιατί κάμε στη μέση. Ομοστρόβιλο. Όπα ρε. Τι γίνεται ρε. Έχονται 100 πράγματα. Πάρτο τσεκμέ. Φεύγουμε εμείς. Πρέπει να την γλιτώσουμε από αυτό το... Πρέπει να φύγουμε από την τρέλα. Όπα ρε. Ράνιμ στρόβιλος έχει χειροτερεύσει. Μας έριξε πάνω κάτω στη θάλασσα γιατί μας νοιάζει η θάλασσα, εννοώ. Πάμε λίγο. Ξέρω. Γιατί δεν ανεβαίνει ποτέ.
Στο καλό γίνεται εδώ. Δεν ανεβαίνει. Ειλικρινά δεν ανεβαίνει. Όχι πάλι. Τούτη τζάπα ανέβηκα. Τι γίνεται. Τι. Το κερδίσαμε. Κιόλας. Τι. Γίνεται χάμος. Στο καλό. Τώρα καλυτέρεψε. Ναι, δεν κολλάει. Δεν ξέρω το πάρα πολύ ωραία η πίστα. Παίξουμε και άλλη πίστα. Την άλλη φορά. Όμως αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe. Ναι. Πρώτα απ' όλα θέλω να πω κάτι. Κάντε subscribe. Μόνο αυτό έχω να πω. Και άντε bye.